Λοιπόν, ξεκινήσουμε από τον κύριο Ζεμενίδη. Βεβαίως. Να πάρουμε ένα πρώτο σχόλιο για την επίσκεψη του κύριου Μπλίνκεν. Τον είδαμε χθες να φτάνει στην Τουρκία, τον περιμένουμε και σήμερα εδώ. Κύριε Ζεμενίδη. Πρώτα απ' όλα ξανά είναι κι άλλο ένα μήνυμα από την Αμερική ότι ο απαραίτητος σύμμαχος στην περιοχή είναι η Ελλάδα, ότι δεν γίνεται η Αμερική όταν υπάρχουν και πολέμοι και στη Μέση Ανατολή και στην Ουκρανία να παίρνει πρωτοβουλίες και να μην συντονίζεται με την Ελλάδα. Αλλά και απ' την άλλη ξέρει ότι έχει κάνει και ένα μεγάλο λάθος η Αμερική που έχει συνδέσει τα F-35 της Ελλάδος με τα F-16 της Τουρκίας. Ήταν κάτι που δεν νομίζω περίμεναν οι Αμερικανοί θα τραβήξει τόσο καιρό και ξέρουν ότι κάπως αυτή η κατάσταση μπορεί να κάνει και κάποια ζημιά μέσα στις διμερείς σχέσεις και νομίζω ήρθε να ξεκαθαρίσει το θέμα και πώς θα προχωρήσουμε. 18 μήνες το περίμενε είναι η Ελλάδα όμως για τα F-35. Ναι, βεβαίως το περιμένει. Να πούμε την αλήθεια, είναι σχεδόν 6 μήνες γιατί η έγκριση του Κογκρέσου ήρθε τον Ιούνιο. Αλλά δεν πρέπει να περιμένουν πλέον, όπως έχω συζητήσει και σε αυτό το πρόγραμμα μετά από την επιστολή μας προς τον κύριο Μπλίνκεν, είναι λάθος πολιτική της Αμερικής και σαν Αμερικανός και σαν Έλληνας νομίζω είναι ένα μεγάλο στρατηγικό λάθος του State Department. Και έγραψε και σχόλιο σε Καθημερινή σήμερα και έχει μια ευκαιρία να το φτιάξει αυτό το λάθος ο κύριος Μπλίνκεν. Μάλιστα. Κύριε Χατζηβασιλείου, στα Χανιά το απόγευμα ο Υπουργός Εξωτερικών των Ηνωμένων Πολιτειών πιστεύει ότι υπάρχει ατζέντα που αφορά και τα ελληνικά συμφέροντα ή μόνο την ευρύτερη απειλή ή την κρίση τόσο στη Μέση Ανατολή αλλά και στην ευρύτερη περιοχή κοντά σε εμάς. Μήπως υπάρχει κάποιο μήνυμα που θα πρέπει να συζητήσουμε που έρχεται από τον πρόεδρο Ερντογάν μέσω Μπλίνκεν? Πρώτα απ' όλα, επιτρέψτε μου να αναφέρω ότι ο Έντι Ζεμενίδης είναι ένας πολύ καλός φίλος που αγαπά την πατρίδα και η συμβολή του στις σχέσεις Ελλάδας και ΗΠΑ είναι ανεκτίμητη. Και ειλικρινά τον ευχαριστούμε όλοι εδώ στην Αθήνα για την βοήθεια και την προσφορά του από την Αμερική. Τώρα στο ερώτημά σας. Πράγματι, η επίσκεψη του κ. Μπλίνκεν είναι μια πολύ σημαντική επίσκεψη. Είναι μια επίσκεψη εργασίας η οποία επιβεβαιώνει το σταθεροποιητικό ρόλο της Ελλάδας σε μια πολύ ευαίσθητη και αναστατωμένη περιοχή. Σας θυμίζω γεωγραφικά, είμαστε ανάμεσα σε δύο πολέμους. Έναν στην Ουκρανία, έναν στη Γάζα. Προσέξτε, πηγαίνει σε διάφορες χώρες της περιοχής ο κ. Μπλίνκεν. Εδώ έρχεται για να συζητήσει με έναν αξιόπιστο σύμμαχο και με ένα σοβαρό εταίρο. Στις υπόλοιπες χώρες πηγαίνει για να επιλύσει προβλήματα και να δρομολογήσει την επίλυση δύσκολων ζητημάτων. Αυτή είναι λοιπόν η μεγάλη διαφορά μεταξύ Ελλάδας και των υπολείπων σταθμών του κ. Μπλίνκεν στη γειτονιά. Ποια είναι τα θέματα? Σίγουρα η Μέση Ανατολή, η ανθρωπιστική κρίση στη Γάζα, μην έχετε αμφιβολία ότι θα είναι ένα από τα κυρίαρχα ζητήματα των συζητήσεων. Θα είναι η κατάσταση στην Ουκρανία, θα είναι η κατάσταση στην Ανατολική Μεσόγειο. Μόλις εξέλιξεις που έχουμε, ξεχωρίζω την παράνομη κίνηση της Λιβύης να κλείσει τον κόλπο της Σύρτης ενάντια σε κάθε διεθνού δικαίου. Και φυσικά τα θέματα θα είναι και αμυντική συνεργασία Ελλάδος και ΗΠΑ, η οποία, όπως γνωρίζετε, είναι πλέον πολύ στενή και μετά την τελευταία συμφωνία που έχουμε ψηφίσει. Άλλωστε, μην ξεχνάτε, κύριε Χαρτάτο, κυρία Ρέβη, ότι οι διμερείς μας σχέσεις είναι σε ιστορικά υψηλότατο επίπεδο. Και εδώ θέλω να κάνω μια διευκρίνηση. Οι σχέσεις Ελλάδος και ΗΠΑ είναι αυτόνομες. Δεν ετεροκαθορίζονται. Και εμείς στην Αθήνα, μπορεί να κάνει ό,τι θέλει το State Department ή η Αμερικανική κυβέρνηση, εμείς δεν συνδέουμε τα εξοπλιστικά προγράμματα της Ελλάδας με εκείνα τρίτων χωρών. Η Ελλάδα έχει εκφράσει ενδιαφέρον για F-35 και αναμένουμε λοιπόν από την Ουάσιγκτον την εκκίνηση της τελικής διαδικασίας. Τόσο απλά και τόσο ξεκάθαρα. Υπάρχει, θεωρείτε, κύριε Γκολφόβουλε, μια καθυστέρηση. Το διαβάζαμε σήμερα και στον κυριακάτικο τύπο που είχε βγει εκτάκτος Σάββατο. Εγώ απλώς ήθελα να θυμίσω, καταρχήν έχει δίκιο ο κύριος Χατζηβασιλείου, ήθελα να πω στον κύριο Ζεμενίδη ότι καταρχήν ο κύριος Μπλίνκεν δεν καθορίζει πολιτική, δεν είναι από τους υπουργούς οι οποίοι φτιάχνουν την πολιτική της Αμερικής, έτσι. Πρώτον. Δεύτερον, ο κύριος Μπάιντεν
πριν γίνει η σύνοδος κορυφής για το ΝΑΤΟ τον Ιούνιο, είχε δώσει μια συνέντευξη στον κύριο Ζαχάρια στο CNN και του είχε πει ότι οι δύο χώρες θα πάρουν από ένα μεγάλο πακέτο αμυντικής βοήθειας. Αυτό το μεγάλο πακέτο αμυντικής βοήθειας αυτή τη στιγμή ετοιμάζεται από πλευράς Ελλάδος. Το πακέτο αυτό περιλαμβάνει, πέρα από τα F-35 που είναι εγκεκριμένα, περιλαμβάνει πλοία, σχεδόν καινούργια πλοία, περιλαμβάνει αμυντικό υλικό τεράστιας αξίας για τις ένοπλες δυνάμεις. Όλα αυτά γίνονται ακριβώς διότι, όπως το είπε ο κ. Χατζηβασιλείου, δεν έρχεται εδώ να λύσει θέματα, αντιθέτως έρχεται να συζητήσει για προώθηση σχέσεων, και αυτό είναι πάρα πολύ σωστό, ο κ. Μπλίνκεν. Και βεβαίως όλο αυτό το πακέτο θέλει να το δώσει όλο μαζί, από ό,τι αντιλαμβάνομαι και από ό,τι μαθαίνω κι εγώ από την Ουάσιγκτον, να το δώσει όλο μαζί και εν ώψη των εκλογών. Αυτό το πακέτο ήδη αυτή τη στιγμή έχει σχηματιστεί. Και βεβαίως δεν είναι ανάγκη να πούμε περισσότερες λεπτομέρειες. Το γεγονός ότι βγήκε αυτή η διαδικασία, δεν βγήκε με αυτή η διαδικασία, ξεκίνησε, δηλαδή ότι συνδέει τα F-16 με τα F-35, ξεκίνησε, δυστυχώς το λέω αυτό, από το τηλεφώνημα που έγινε με τον κύριο Biden και τον κύριο Ερντογάν, ο οποίος κύριος Ερντογάν βγήκε και είπε αυτή τη διαδικασία. Και στη συνέχεια αυτή η διαδικασία επεκτάθηκε. Ψάχνω να βρω δηλώσεις του Λευκού Οίκου, ανακοινώσεις ή State Department, και εσείς βεβαίως πάρα πολύ σωστά κάνετε την επιστολή αυτή για να προλάβετε τα γεγονότα, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, να μην γίνει αυτό και δεν θα γίνει τελικώς από ό,τι ξέρω. Για να προλάβει λοιπόν αυτά τα γεγονότα, βγήκε και παίζεται η τουρκική προπαγάνδα δυστυχώς. Δυστυχώς διαβάζουμε και ακούμε την τουρκική προπαγάνδα. Αυτό είναι το δυστύχημα εδώ σε εμάς. Τώρα, από εκεί και μετά, ότι έρχεται και στη Σούδα, ακόμα μεγαλύτερη αξία. Μην ξεχνάμε ότι στη Σούδα γίνονται τεράστια έργα αυτή τη στιγμή για τη φιλοξενία και την συντήρηση των πλοίων και αεροσκαφών των Αμερικανών. Και όχι μόνο, και των Νατοϊκών και όλους. Άρα λοιπόν, αυτή τη στιγμή και η Ελλάδα δεν είναι ο σύμμαχος, δεν είναι ο σύμμαχος, ο σταθερός σύμμαχος. Είναι ο μοναδικός τελικός σύμμαχος, ο μοναδικός, το επαναλαμβάνω, στην Ανατολική Μεσόγειο. Δέστε τι γίνεται γύρω-γύρω. Κανένας δεν υποστηρίζει. Όλοι είναι εχθροί της Αμερικής. Επομένως, αυτά τα βλέπουνε. Και νομίζω ότι ακολουθείτε η πολιτική του Λευκού Οίκου, και εσείς τη γνωρίζετε καλύτερα, κύριε Ζεμενίδη, που προχωράει λέγοντας ότι αν η Τουρκία θέλει να κάνει τα βήματα, ας τα κάνει. Αν δεν τα κάνει, προχωράμε και χωρίς την Τουρκία. Και το έχει αποδείξει εμπράκτος. Αλεξανδρούπολη, ακύρωση της σπουδαιότητας του Βόσπορου. Σχεδόν. Η Τσιρλίκ από 55.000 άτομα που είχε η βάση αυτή, αυτή τη στιγμή δεν έχει ούτε 1.500. Έχουν κλείσει όλες οι υπηρεσίες των Αμερικανών στο Ιντσιρλίκ. Ανακοίνωση του διοικητού του Ιντσιρλίκ, αυτό από πέρυσι τον Οκτώβριο. Επομένως, βλέπουμε ότι εφαρμόζεται μια στρατηγική σωστά. Εάν δε και ο κύριος Μπλίνκεν αυτό προσπαθεί να προλάβει και οι Αμερικανοί, εάν δε επεκταθεί ο πόλεμος στο Ισραήλ με τη Χεζμπολάχ, εκεί ξέρετε τι πρόκειται να συμβεί. Εκεί ο Λίβανος διαλύεται, η Συρία καταραίει, θα κάνουν παρέλαση οι Ισραηλινοί και τότε συνδέονται οι αμερικανικές δυνάμεις στο βόρειο-ανατολική Συρία με τους Κούρδους και με το Ισραήλ, το οποίο υποστηρίζει τους Κούρδους. Εκεί έχει πρόβλημα η Τουρκία. Εάν αυτό δεν το έχει καταλάβει η Τουρκία ακόμα, κακό του κεφαλιού της. Αν θέλετε, αν μας επιτρέπει, θα ήθελα να κάνουμε εκτός ατζέντα ελληνικών ένα ερώτημα στον αγαπητό Έντι Ζεμενίδη, φυσικά με την τοποθέτηση του κ. Χατζηβασιλείου και τη δική σας, Ναύαρχε. Επειδή είχαμε μια ανακοίνωση της Ιεράς Επιστασίας και της Ιεράς Κοινότητας του Αγίου Όρους που αφορά τον Αρχιεπίσκοπο Ελπιδοφόρου, Αρχιεπίσκοπο Αμερικής, που στην ουσία το χαρακτηρίζουν persona non grata, δηλαδή ανεπιθύμητο. Με το σχήμα, με το υψηλό βαθμό αυτό σχήμα του, ως επισκεπτόμενο το Άγιο Όρος. Κάτι που
δεν έχει προηγούμενο, δηλαδή δεν ενθυμόμαστε παρόμοια τέτοια στάση και αντίδραση. Συμβαίνει κάτι, κύριε Ζεμινίδη, στην άλλη πλευρά του πλανήτη, μάλλον για μας υπερπόντια, που αφορά το πρόσωπο του Αρχιεπισκόπου Αμερικής, που δεν το γνωρίζουμε, ή να πρέπει να πιστούμε από όσα διαβάζουμε ότι αφορά απλά την ευλογία γάμου ομοφιλοφίλων τον Αύγουστο, τον Ιούλιο του 22, τη βάφτιση, συγγνώμη, τον Ιούλιο του 22, στη Μητρόπολη Γλυφάδας, στον Ιερό Ναό εκεί, στον Μητροπολιτικό Ναό της Γλυφάδας. Συμβαίνει κάτι άλλο, ή πρέπει να σταθούμε μόνο σε αυτές τις αναφορές? Δυστυχώς υπάρχει σοβαρή διχόνοια εδώ στην Αμερική για αυτό το θέμα. Δεν έπρεπε να φτάσει σε αυτό το σημείο. Αλλά τώρα γίνεται ένας πόλεμος εντυπώσεων και δεν ξέρω πώς μπορεί να ενωθεί η Εκκλησία. Τώρα, Έντι, το πιο σημαντικό... Με την ειλικρίνεια που σε διακρίνει, αφορά την αντίδραση στην ευλογία της βάπτισης των παιδιών ενός γκέι ζευγαριού τον Ιούλιο του 22 στο Μητροπολιτικό Ναό, στην Γλυφάδα, ή υπάρχει κάτι άλλο που δεν γνωρίζουμε και ξέρεις πολύ καλά εσύ και η ελληνική ομογένεια? Υπάρχουν πολλά θέματα. Έτσι, μπράβο, πολλά. Υπάρχουν πολλά θέματα. Γι' αυτό και εγώ στο ζωγράφιο οφείλουμε να ρωτήσουμε. Κοίτα, υπάρχουν πολλά θέματα, πράγματα που αρχίζουν και πριν χρόνια, που ο Αρχιεπίσκοπος παρουσιάστηκε με τον κύριο Τατάρ, τον αρχηγό του ψευτοκράτος, αφού επιμένει να έρθει. Και νομίζω κάνει και το λάθος που έκανε μια ανακοίνωση ότι θα πάει να δει τον Τούρκο, τον πρόξενο, στη Θεσσαλονίκη. Εδώ η Εκκλησία πρέπει να κάνει, και οι ιεράρχες της Εκκλησίας να είναι ιεράρχες και όχι εθνάρχες. Εγώ πιστεύω ότι αυτή η κυβέρνηση έχει ανοίξει καινούριους τρόπους να συνεργάζεται με την Ομογένεια και δεν χρειάζεται να πηγαίνει μέσων της Αρχιεπισκοπής. Αλλά αυτό είναι πολύ λυπηρό. Αυτό που βλέπουμε είναι λυπηρό και είναι μεγάλη κρίση μέσα στην Εκκλησία και την Ομογένεια μας. Να πάρουμε τότε σχόλιο και από τον κύριο Χατζηβασιλείου για το σχέδιο νόμου για τα ομόφυλα ζευγάρια και την τεχνοθεσία, κύριε Χατζηβασιλείου. Υπάρχει ακόμα αυτή η συζήτηση. Βέβαια, ο Πρωθυπουργός στη συνάντηση που είχε με συναδέλφους μας φαίνεται να είπε ότι αυτό θα πάει λίγο πιο μετά. Εσείς θα το ψηφίσετε? Πρώτα απ' όλα, κυρία Ρέβη, όταν τίθενται ζητήματα ανθρωπίνων δικαιωμάτων, η άποψή μου είναι ότι δεν τα βάζω στο ζύγι. Άρα, αντιλαμβάνεστε ότι για μένα ορισμένες αρχές ανθρώπινα δικαιώματα είναι αδιαπραγμάτευτα. Σε ό,τι αφορά τώρα το ερώτημά σας, ο Πρωθυπουργός στην ουσία τι είπε, εννοήσε, τι εννοήσε, ότι πρόκειται για μια πολύ σημαντική κοινωνική μεταρρύθμιση. Θα έλεγε κανείς μια ιστορική συζήτηση, η οποία πρέπει να ανοίξει. Και για να γίνει αυτή η μεταρρύθμιση, δέον είναι να προηγηθεί μια διεξοδική ανάλυση. Άρα λοιπόν η κυβέρνηση, όταν κατασταλάξει στο νομοσχέδιο, δηλαδή κοινώς όταν η κυβέρνηση έτσι σχηματοποιήσει την πρόθεσή της για τη σχετική νομοθετική πρωτοβουλία, τότε λοιπόν θα πρέπει να ξεκινήσει μια δημόσια συζήτηση στη βάση επιχειρημάτων, ούτως ώστε να απαντηθούν και τα ερωτήματα στους επιφυλακτικούς πολίτες, ούτως ώστε όλοι να αποφασίσουν ποια θέση θα κρατήσουν στο τέλος, εφόσον όμως έχουν ακούσει από την κυβέρνηση όλες έτσι τις σχετικές αναλύσεις. Θεωρώ ότι αυτή είναι μια σοβαρή προσέγγιση όταν έχουμε να κάνουμε με ένα τόσο σοβαρό κοινωνικό ζήτημα και ο Πρωθυπουργός. Άρα βιάστηκαν, λέτε κάποιοι. Θέλει να προηγηθεί από μια το κόμμα σας. Κάποιοι βιάστηκαν, λέτε, μέσα από το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας να τοποθετηθούν και να πούν ότι δεν θα στηρίξουν. Γιατί το ακούσαμε ακόμη και από υπουργικά χείλη. Δεν θα το έλεγα έτσι, κυρία Ρέβη. Ούτως ή άλλως η Νέα Δημοκρατία είναι ένα δημοκρατικό κόμμα που δεν επιβάλλει σιωπητήριο εντός εισαγωγικών σε κανέναν που θέλει να πει την άποψή του ή θέλει να εκφράσει τη θέση του. Απλώς ο Πρωθυπουργός πολύ σωστά έδωσε, θα έλεγε κανείς, έναν οδικό χάρτη εντός εισαγωγικών που τι λέει με πολύ απλά λόγια, μόλις η κυβέρνηση είναι έτοιμη να παρουσιάσει αυτό το οποίο θέλει να κάνει, τότε θα πρέπει να ξεκινήσει μια δημόσια αναλυτική συζήτηση, ούτως ώστε, όπως σας είπα, να απαντηθούν τα ερωτήματα και στους πιο επιφυλακτικούς. Όποια άποψη θέλει να θετήσει ο καθένας στο τέλος είναι δικαίωμά του, αλλά δεν θα έπρεπε πρώτα να ακούσει όλο το σκεπτικό της κυβέρνησης. Νομίζω ότι είναι πολύ σωστή αυτή η επιλογή. Χρόνο έχουμε μπροστά μας να συζητήσουμε όταν δούμε τι θα περιλαμβάνει η σχετική πρωτοβουλία.
Κύριε Κωφόπουλα, αν θέλετε να σχολιάσετε κάτι, ίσως και την περίπτωση του ελπιδοφόρου του Αρχιεπισκόπου. Εντάξτε, εγώ, φίλο δημοσιογράφο, εμεί ω δημοσιογράφοι έχουμε συνείδηση όταν βλέπουμε ένα θέμα να ανακοινείται μετά από 1,5 σχεδόν χρόνο. Θυμηθήκανε τώρα στο Άγιο οι ιεροί πατέρες. Όχι, δεν θυμηθήκανε τώρα. Τώρα πήγαν τη θέση που δεν γνωρίζαμε. Όχι, δεν θυμηθήκαν τώρα καθόλου στο Άγιο Όρος. Εγώ επισκέπτομαι το Άγιο Όρος και το επισκέπτομαι πολύ συχνά. Εν πάση περιπτώσει, το Άγιο Όρος. Άρα, πείτε τα, να μην σας προκαλώ, πείτε τα κατευθείαν. Όχι, βεβαίως θα τα πω, δεν έχω κανένα θέμα. Πρώτον, να θυμίσω αυτό που και ο Ζεμενίδης είχε πολύ δίκιο. Ότι να θυμίσουμε ότι πήγε και στο σπίτι της Τουρκίας, δίπλα στα Ηνωμένα Έθνη, χωρίς να τον προσκαλέσει πότε. Το θέμα δεν είναι ότι πήγε. Το θέμα πήγε τότε που υπήρχαν άμεσες απειλές από τον κύριο Ερντογάν εναντίον της Ελλάδος. Και η ένταση ήταν στο κόκκινο. Αυτό δεν ξεχνιέται. Μετά πρέπει να σας πω κάτι άλλο. Πέρα από όλα τα θρησκευτικά και τα κοινωνικά και όλα αυτά τα θέματα, στα οποία άλλοι συμφωνούν, άλλοι διαφωνούν, εν πάση περιπτώσει ο καθένας έχει τις δικές του απόψεις. Στο Άγιον Όρος υπάρχει η μοναχή η οποία είναι, διακρίνονται από ένα τρομερό πατριωτισμό. Και δεν τους αρέσουν αυτές οι κινήσεις του κυρίου Ελπιδοφόρου σχετικά με τους Τούρκους. Όλη αυτή η αγάπη. Αυτό βεβαίως θα σας πω ότι και δημοσιογραφικά τουλάχιστον, αλλά δεν ξέρω από ό,τι διαβάσαμε στις εφημερίδες, το είπε και η πρώην πρέσβης και νυν υφυπουργός η κυρία Παπαδοπούλου, πήγε στο φανάρι και το είπε στον Πατριάρχη. Επομένως, ο κύριος Ελπιδοφόρος έχει δώσει πάρα πολλές αιτίες για να υπάρξει αυτή η αντίδραση. Δεν είναι τωρινή αντίδραση. Απλώς θα επιστρέψουμε, κύριε. Απλώς τώρα το εξέφρασαν τουλάχιστον οι μοναχοί στο Άγιον Όρος. Αλλά εκεί πρέπει να ξέρετε ότι τόσο η Ορθοδοξία όσο και ο Ελληνισμός είναι σε πάρα πολύ υψηλά επίπεδα. Όσοι έχουν επισκεφτεί το Άγιον Όρος, αυτό το καταλαβαίνουν. Μάλιστα. Ευχαριστούμε. Καλή χρόνια, καλή χρονιά. Καλή χρονιά. Καλή σας χρονιά σε όλους. Καλή χρονιά. Χρόνια πολλά. Και χρόνια πολλά. Να είστε καλά. Βέβαια, υπάρχει και πλευρά για τον κύριο Ελπιδοφόρο που λέει ότι γεννήθηκε στην Κωνσταντινούπολη. Καταλαβαίνουμε όλη και τη διαδικασία και τα λοιπά. Αυτά δεν υπάρχει αυτή η πλευρά. Αυτή η πλευρά είναι. Ξέρετε. Υπάρχει και αυτή η πλευρά, κύριε Υπάρχει αυτή η πλευρά. Και άλλοι έχουν γεννηθεί στην Κωνσταντινούπολη, αλλά την κάνουν έτσι όπως κάνει ο κύριος Ελπιδοφόρος. Τώρα μην τα λέμε. Ναι, ότι εντάξει. Όταν είσαι σε αυτή τη θέση. Λέω και για το χρήσμα κάποια στιγμή. Γιατί κάποια ξέρουμε όλοι πώς εκλέγεται. Θα βρεθείς πάντα μέσω πυρών, αντιμαχών πυρών, με απόψεων και σκέψεων. Δεν μπορεί να γίνεται τόσο φανερά αυτό το πράγμα. Δηλαδή, με συγχωρείτε τώρα, προκάλεσε. Δεν λέω για το ψευδοκράτος και όλο αυτό που έχει συμβεί με τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών και τον Τατάρ. Λέω τι λένε και κάποιοι άλλοι. Ναι, αλλά. Οφείλουμε δημοσιογράφοι να λέμε και την άλλη πλευρά. Εκπροσωπεί όλη την Ορθοδοξία. Και εκπροσωπεί και την ελληνική Ορθοδοξία, η οποία στηρίζει επί αιώνες αυτό το θρήσκευμα. Δεν μπορεί αυτό το θρήσκευμα να πέσει, ας πούμε, και να κάνουν τα θελήματα των Τούρκων. Έλεος, ας πούμε. Ποιοι είναι οι Τούρκοι, ας πούμε. Απλά δεν βλέπετε πολύ λένε Ναύαρχοι ότι ενδεχομένως υπάρχει μια υπερβολή σε αυτό, σε αυτή την περιγραφή. Όπως να φιλοξενήσουμε. Δεν μιλάω για προσωπικά. Λένε ότι δεν είναι Αρχιεπίσκοπος Αμερικής. Έχει και το δικαίωμα να κάνει τις επιλογές του και να δώσει τα δικά του μηνύματα και να διατηρήσει κάποιες ισορροπίες, οι οποίες είναι ωφέλιμες και για την Ελλαδική Εκκλησία. Επειδή η ομογένειά μας είναι πολύ ευαίσθητη σε αυτό, πρέπει να ξέρετε ότι είναι πραγματικά πάρα πολύ ανήσυχη. Το ξέρουμε και το είχαμε φιλοξενήσει και όταν είχε συμβεί όλο αυτό το περιστατικό. Και ο κύριος Ζεμενίδης, ο άνθρωπος είναι ευγενέστατος και το είπε με πολύ ωραίο τρόπο. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Και χρόνια πολλά και για αύριο.